Σε αυτό το βίντεο θα δούμε λίγο πώς φτιάχνουμε κατηγορίες, πώς τροποποιούμε, πώς φτιάχνουμε γονικότητα σε κατηγορίες, υποκατηγορίες, πώς δημιουργούμε τα ψευδόνυμα και θα φτιάξουμε και ένα επόμενο βίντεο το οποίο θα αντιστοιχούμε ουσιαστικά τα κεντρικά μας μενού με τις κατηγορίες αυτές. Λοιπόν, η πρώτη μας εικόνα με το που κάνουμε login στη διαχείρισή μας, πηγαίνουμε e-shop και κατηγορίες προϊόντων. Εδώ θα δούμε μια έτοιμη κατηγοριοποίηση που έχουμε από ένα e-shop με ενδύματα και παπούτσια. Ας πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε νέα κατηγορία, η λογική είναι πάντα ίδια και τα κουμπιά είναι πάντα ίδια σε ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Κλικάρουμε στο κουμπί νέο. Ας πούμε ότι θέλουμε να περάσουμε μια κατηγορία η οποία λέγεται γυναικεία ρούχα. Θα δούμε ότι σε αντίθεση με τα προϊόντα που το δημοσιευμένο είναι τσεκαρισμένο by default, στην κατηγορία είναι αποδημοσιευμένο. Δεν είναι τσεκαρισμένο δηλαδή το κουμπάκι της δημοσίευσης. Και αυτό γιατί σου λέει το σύστημα ότι θα περάσει νέα κατηγορία, άρα δεν υπάρχουν καινούρια προϊόντα για αυτή την κατηγορία. Οπότε δεν θέλω να σου την εμφανίσω στο e-shop άδεια. Γι' αυτό και εξ αρχής σας την έχει αποδημοσιευμένη. Η λογική είναι ότι περνάμε την κατηγορία, περνάμε τα προϊόντα που θέλουμε για αυτή την κατηγορία και μετά πάμε και τη δημοσιεύουμε. Ή αν δεν σας πειράζει ή αν είναι ένα υποκατασκευή e-shop το οποίο έτσι κι αλλιώς δεν έχει ανοίξει ακόμα, μπορούμε να το παρακάμψουμε αυτό και να την κάνουμε δημοσιευμένη. Σε αυτό εδώ την εικόνα, σε πρώτη φάση, αυτό που θέλω να εξηγήσω είναι η γονικότητα. Δηλαδή, τα γυναικεία ρούχα θα είναι κεντρική κατηγορία, οπότε την αφήνουμε κατηγορία κορυφαίου επίπεδου. Μπορούμε να έρθουμε στην περιγραφή και να γράψουμε, ας πούμε, μια γενική περιγραφή για την κατηγορία που θα εμφανίζεται λίγο πάνω από τα προϊόντα. Βοηθάει και στο SEO, οπότε καλό είναι να το κάνουμε. Γυναικεία ενδύματα, ρούχα, παπούτσια και αξεσουάρ. Πολύ γενικό το παράδειγμα, θα μπορούσαμε να το εμπλουτίσουμε λίγο περισσότερο και πατάμε αποθήκευση. Σε κάποια e-shop, αν και τείνουν προς κατάργηση, συνηθίζαμε να βάζουμε και εικόνα στην κατηγορία. Στα νέα e-shop δεν βάζουμε, γιατί γλιτώνουμε κάποια κλικ, προσπαθούμε να πηγαίνουμε απευθείας στα προϊόντα, χωρίς να χρειάζεται κλικ σε κατηγορία, κλικ σε υποκατηγορία, κλικ σε υποκατηγορία. Από τη στιγμή που έχουμε και φίλτρα στο e-shop μας, δεν χρειάζονται τόσες κατηγορίες και υποκατηγορίες και εικόνες τους. Ωραία, συνεχίζουμε. Αποθήκευση και κλείσιμο. Στα γυναικεία ρούχα μπορούμε να βάλουμε μπλούζες. Οι μπλούζες λοιπόν θα είναι, πάλι δημοσιευμένο, γονική των γυναικείων ρούχων. Οπότε πάμε και κάνουμε ένα κλικ στα γυναικεία ρούχα. Αν θέλουμε προσθέτουμε περιγραφή, αν δεν θέλουμε το παρακάμπτουμε. Αποθήκευση και κλείσιμο. Στη λίστα των κατηγοριών μας θα δούμε τώρα, θα κάνουμε και μια ταξινόμηση να τα βρούμε λίγο πιο εύκολα, ότι οι μπλούζες έχουν ένα δεντράκι εδώ πέρα, το οποίο ουσιαστικά μας λέει ότι ανήκουν κάτω από τα γυναικεία ρούχα. Με την ίδια λογική μπορούμε να κάνουμε μπλούζες κοντομάνικες ή μακριμάνικες ή οτιδήποτε και να ανήκουν στην κατηγορία μπλούζες. Αποθήκευση και κλείσιμο. Άρα λοιπόν οι μπλούζες κοντομάνικες έγιναν υποκατηγορία των γυναικείων ρούχων και υποκατηγορία της μπλούζας. Συνήθως αποφεύγουμε υποκατηγορία, κοιτάμε στις μπλούζες, ας πούμε, να σταματάμε και τα υπόλοιπα από εκεί και κάτω να γίνονται φίλτρα. Ο καθένας λειτουργεί το e-shop του όπως αυτός νομίζει. Καλό είναι αυτά να γίνουν πρώτα στο χαρτί, που να μην πολύ αλλάζουμε μετά κατηγορίες σε ένα ανοιχτό e-shop και να μας βγάζει πολλά 404 η Google ότι δεν βρίσκει μια κατηγορία ή ένα προϊόν που ανοίξει μια κατηγορία. Καλό είναι να γίνει μια καλή δομή από την αρχή και πάνω σε αυτή να δουλεύουμε.
Αυτά. Καλή συνέχεια.